Μπορεί μια τάφρος να κρίνει μια ολόκληρη μάχη? Τον Αύγουστο του 1821, έξω από την πολιορκημένη Τριπολιτσά, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης δεν περίμενε απλώς τον εχθρό. Τον οδήγησε να πολεμήσει εκεί που ήθελε. Και όταν οι Οθωμανοί κατάλαβαν ότι είχαν πέσει σε παγίδα, ήταν ήδη αργά. Η μάχη της Γράνας δεν ήταν η μεγαλύτερη σύγκρουση της Ελληνικής Επανάστασης. Ήταν όμως μια μάχη που απέδειξε πως η στρατηγική μπορεί να νικήσει έναν ισχυρότερο αντίπαλο. Για να καταλάβουμε όμως γιατί μια συνηθισμένη τάφρος έπαιξε τόσο καθοριστικό ρόλο, πρέπει πρώτα να επιστρέψουμε στο καλοκαίρι του 1821. Η Τριπολιτσά ήταν το σημαντικότερο Οθωμανικό κέντρο του Μοριά. Η κατάληψή της θα έκρινε σε μεγάλο βαθμό την εξέλιξη της Επανάστασης στην Πελοπόννησο. Μέσα στην πόλη οι προμήθειες άρχιζαν να μειώνονται, αλλά οι πολιορκημένοι δεν είχαν αποκοπεί πλήρως από την ύπαιθρο. Ακόμη μπορούσαν να πραγματοποιούν εξόδους, να φτάνουν στα γύρω χωριά και να εξασφαλίζουν τρόφιμα και ζωοτροφές. Κάθε επιτυχημένη έξοδος έδινε στην Τριπολιτσά χρόνο. Ο Κολοκοτρώνης γνώριζε πως όσο ο ανεφοδιασμός παρέμενε ανοιχτός, η πολιορκία μπορούσε να παραταθεί για μήνες. Έπρεπε λοιπόν να βρει έναν τρόπο να κλείσει αυτόν τον δρόμο. Αντί να επιδιώξει μία ακόμη μετοπική σύγκρουση, ο Κολοκοτρώνης μελέτησε προσεκτικά τις κινήσεις του αντιπάλου. Παρακολουθούσε τις διαδρομές που ακολουθούσαν οι Οθωμανοί όταν έβγαιναν από την πόλη και προσπάθησε να προβλέψει από ποιο σημείο θα περνούσαν. Σε ένα στενό πέρασμα, στη θέση Μύτικα, έξω από το χωριό Σκοπή, έδωσε μία συνήθιστη διαταγή. Οι άνδρες του άρχισαν να ανοίγουν μία μεγάλη τάφρο που σύμφωνα με τις περισσότερες περιγραφές εκτεινόταν σε περίπου 700 μέτρα μήκος, με πλάτος γύρω στα 2 μέτρα και βάθος περίπου 1 μέτρου. Οι άνθρωποι της εποχής την αποκαλούσαν Γράνα. Ο στόχος δεν ήταν το Οθωμανικό πεζικό. Ο στόχος ήταν το ιππικό τους. Αν τα άλογα έχαναν την ορμή τους, το μεγαλύτερο πλεονέκτημά τους θα χανόταν. Η παγίδα είχε στηθεί. Το μόνο που απέμενε ήταν να πέσει μέσα ο αντίπαλος. Αύγουστος του 1821. Η Τριπολιτσά ασφικτιά. Οι προμήθειες λιγοστεύουν και ο Κεχαγιάμπεης γνωρίζει πως αν δεν εξασφαλίσει νέα εφόδια, η κατάσταση μέσα στην πόλη θα γίνει ακόμα πιο δύσκολη. Αποφασίζει λοιπόν να οργανώσει μια μεγάλη έξοδο. Τη νύχτα της 9ης προς τη 10η Αυγούστου 1821, οι πύλες της Τριπολιτσάς ανοίγουν. Μια ισχυρή δύναμη πεζικού και ιππικού βγαίνει από την πόλη. Οι πρώτες κινήσεις της προκαλούν σύγχυση στις ελληνικές δυνάμεις. Αρχικά κινείται προς τα ανατολικά, δημιουργώντας την εντύπωση ότι δεν κατευθύνεται προς την περιοχή όπου βρίσκεται η Γράνα. Οι Έλληνες παρακολουθούσαν την πορεία τους και όλα έδειχναν πως ο πραγματικός στόχος ήταν διαφορετικός. Όταν όμως οι Οθωμανοί απομακρύνθηκαν αρκετά, άλλαξαν κατεύθυνση και στράφηκαν προς τον Λουκά και την Εστάνη. Ο αντιπερισπασμός είχε πετύχει. Ο Κολοκοτρώνης όμως δεν ανησύχησε. Ήξερε πως για να επιστρέψουν στην Τριπολιτσά, οι Οθωμανοί θα έπρεπε αργά ή γρήγορα να περάσουν από το πέρασμα που είχε επιλέξει. Οι Οθωμανοί φτάνουν στα χωριά και συγκεντρώνουν ζώα, τρόφιμα και κάθε χρήσιμο εφόδιο που μπορούν να μεταφέρουν. Στον Λουκά, οι άνδρες του Γιάννη Δαγρέ προσπαθούν να τους ανακόψουν. Παρά την αντίστασή τους, οι Οθωμανοί συνεχίζουν την επιχείρησή τους και συγκεντρώνουν τα εφόδια που χρειάζονται. Όμως τώρα η επιστροφή τους γίνεται πιο δύσκολη. Με τα υποζύγια και τα λάφυρα να επιβραδύνουν την πορεία τους, ο δρόμος από τα στενά του Μύτικα αποτελεί την πιο πρακτική επιλογή. Εκεί τους περίμενε η τάφρος που είχε ανοίξει ο Κολοκοτρώνης και πίσω από αυτήν
οι Έλληνες αγωνιστές. Οι πρώτοι υπείς έφτασαν στη Γράνα. Τα άλογα σταμάτησαν απότομα. Οι επόμενοι έπεσαν πάνω τους. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα η φάλαγγα έχασε τη συνοχή της. Ο Κολοκοτρώνης περίμενε ακριβώς αυτή τη στιγμή. Οι Έλληνες σηκώθηκαν από τη Γράνα και άρχισαν να πυροβολούν. Η μάχη είχε αρχίσει. Μερικές δεκάδες υπείς κατάφεραν να περάσουν τη Γράνα πριν οι Έλληνες τις επανδρώσουν πλήρως. Οι υπόλοιποι, μαζί με τον Κεχαγιάμπεη, εγκλωβίστηκαν στην απέναντι πλευρά. Για λίγες κρίσιμες στιγμές, το σχέδιο του Κολοκοτρώνη έδειχνε να καταρρέει. Οι Έλληνες βρέθηκαν ανάμεσα στους υπείς που είχαν ήδη περάσει και στις υπόλοιπες Οθωμανικές δυνάμεις που προσπαθούσαν να διασπάσουν τη γραμμή. Σύμφωνα με την παράδοση, τότε ο Κολοκοτρώνης έδωσε τη γνωστή διαταγή: «Κόλο με κόλο, ωραίοι Έλληνες». Οι αγωνιστές στράφηκαν προς δύο διαφορετικά μέτωπα και συνέχισαν να πολεμούν ταυτόχρονα. Παρά την πίεση, οι ελληνικές θέσεις άντεξαν. Η ορμή του Οθωμανικού υπηκού είχε χαθεί. Η παγίδα του Κολοκοτρώνη έκλεινε. Η επίθεση είχε αποτύχει και ο Κεχαγιάμπεης έπρεπε τώρα να επιστρέψει στην Τριπολιτσά. Για να επιστρέψουν έπρεπε να περάσουν ξανά από τη Γράνα. Έδωσε λοιπόν διαταγή στους άντρες του να περάσουν τη Γράνα με κάθε τρόπο. Καθώς προσπαθούσαν να διασχίσουν ξανά το στενό πέρασμα, δέχονταν αδιάκοπα πυρά από τις ελληνικές θέσεις. Κάθε προσπάθεια διάσπασης της γραμμής στοίχιζε νέες απώλειες και η επιστροφή μετατράπηκε σε αγώνα επιβίωσης. Τελικά, όσοι κατάφεραν να διαφύγουν, επέστρεψαν στην πόλη κακήν κακώς. Οι Οθωμανικές απώλειες ήταν σημαντικές, ενώ οι ελληνικές ήταν πολύ μικρότερες. Το σχέδιο του Κολοκοτρώνη είχε πετύχει. Οι έξοδοι των πολιορκημένων έγιναν πλέον πολύ πιο δύσκολες και ο ανεφοδιασμός της πόλης περιορίστηκε σημαντικά. Η Γράνα δεν ήταν ένα μεγάλο οχυρό. Ήταν μία απλή τάφρος. Όμως στα χέρια του Κολοκοτρώνη μετατράπηκε σε όπλο και απέδειξε πως πολλές φορές οι μεγαλύτερες νίκες δεν κερδίζονται από τη δύναμη, αλλά από τη στρατηγική. Λίγες εβδομάδες αργότερα η Τριπολιτσά περνούσε στα χέρια των Ελλήνων και η μάχη της Γράνας έπαιρνε τη θέση της στην ιστορία. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μία εγγραφή στο Noctua Tales. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Τα λέμε στο επόμενο.